Συνεργόνα του Μητροπολίτη Άγιο Πυρός, κατά την Ελλάδα της Ιεράς Τάξης του Πόλου, σε ευχαριστώ για την τιμή σου, τα πολύ αποδεκτικά Ευχαριστώ, λέγω, για την τιμή στο ταπεινό μου πρόσωπο να είμαι μεταξύ των ομιλητών στην ημερίδα αυτή, την οποία διοργάνωσε η αγωνία ιεραρχών με τα συμπρεσβυτέρων πατέρων μοναχών και μονοφυσών για των στηριγμών του Ορθοδόξου φρονήματος του λαού. Όμως λυπάμαι για τον εαυτό μου, γιατί είναι το στενό και περιορισμένο το χρονικό περιθώριο της ομιλίας. Η δε ομιλία μου είναι πολύ σημαντική, είναι όλη η Παλαιά Διαθήκη σχεδόν. Άγια Πρόεδρε, θα κάνω προσπάθεια να είμαι συνεπής στην εντολή σας και για τούτο θα παρουσιάσω συνοπτικά και γενικά το θέμα μου σφαιρικά. Αρχίζω άνετα περιστροφών και παρεκβάσεων. Αγαπητοί μου, όπως μας είναι γνωστό, ο Μωυσής στη θεοπτία του εκείνη στο όρο Σινά έλαβε τον νόμο από το Θεό, τον οποίο και παρέδωσε στο λαό. Ο λαός εκράτησε την θρησκεία του αυτή, ας την πούμε όπως τη λέγουν τα κείμενα, οι ειδικοί μελετητές, ας την πούμε μοσαϊκή θρησκεία. Παρέδωσε λοιπόν τη μοσαϊκή θρησκεία, την οποία ο λαός, επαναλαμβάνω, εκράτησε καθαρά καθ' όλη την περίοδό του στην έρημο. Το κακό έγινε όταν ο λαός εισήλθε στη γη της Καναάν και έβρε ανθούδα πολιτισμών, πολύ διαφορετικών βέβαια από τον πολιτισμό της ερήμου, και έβρε τους Καναναίους λατρεύοντας άλλους θεούς. Και όμως ο Ισραήλ παρέλαβε από τους Καναναίους τον πολιτισμό, έτσι παρέλαβε και στοιχεία από τη θρησκεία, οικουμενισμός λέγεται αυτό. Παρέλαβε λέγω και στοιχεία από τους Καναναίους. Η επίδραση στην αρχή ήταν εξωτερική, δηλαδή οι Καναναίοι οι Ισραηλίτες ελάτρευσαν τον Θεό Ιαχβέ κατά το πρότυπο των Καναναίων, αλλά σύν την παρόδο των ετών, των χρόνων του καιρού, η επίδραση αυτή έγινε και εσωτερική, μέχρι στιγμή ώστε να ταυτίζεται ο Ιαχβέ με τον Βάαλ, τον Κύριο Θεό των Καναναίων. Επειδή δε η λατρεία των Καναναίων ήταν ο Βάαλ και η Αστάρτη, δια τούτο που ήταν θεοί λαστήσεως, η λατρεία των ήταν οργιαστική και εντυπωσιακή λοιπόν, και οι Ισραηλίτες παρέλαβαν, επαναλαμβάνω, τον τρόπο λατρείας των Καναναίων. Όπως το καταλαβαίνουμε, έγινε μεγάλη φθορά της θρησκείας, δημιουργήθηκε μια άλλη παρακολό, ένας άλλος τύπος θρησκείας, τον λέγουν τα κείμενα, οι ερευνητές τον λέγουν λαϊκή θρησκεία. Ώστε λοιπόν μαζί με την καθαρά θρησκεία, την παράδοση που λέμε εμείς, την πατρόνα, δημιουργήθηκε στο λαό τύπος θρησκευτικών τελετών που έχει με μοσαϊκά στοιχεία αλλά και κανανιτικά, τα οποία κανανιτικά στοιχεία ήταν και λιβιακά και βαβυλωνιακά, οικουμενισμός επαναλαμβάνω. Σε αυτή την κατάσταση δημιουργήθηκε αντίδραση. Η αντίδραση έγινε, εδώ έχουμε την εμφάνιση των προφητών, 11ος αιών. Μας παρουσιάζονται οι προφήτες στις πηγές μας, αλλά ναι, οι προφήτες παρουσιάζονται στα κείμενά μας ως αντιδρώντες για το κακό αυτό, το σύμμικτον της πτώσεως της καθαράς μοσαϊκής θρησκείας. Οι προφήτες μας παρουσιάζονται στην εποχή του Σαμουήλ, 11ος αιών. Μας παρουσιάζονται δε ότι ζουν ομαδικά και έχουν ένα αρχηγό τον οποίον καλούν πατέρα. Αλλά ακούστε μία παρατήρηση, μία σκέψη. Εάν επί της εποχής του Σαμουήλ παρουσιάζονται συγκεκροτημένοι καθ' ομάδας οι προφήτες, θα πρέπει την εμφάνιση μεμονωμένων προφητών να την αποδώσουμε πολύ αρχαιότερο, ώστε να υπάρχει χρόνος κατά τον οποίο οι προφήτες, οι ολίγοι μεμονωμένοι, συνεσπυρώθησαν και συνεκεντρώθησαν και συνεκρώθησαν ομάδια.
Ώστε λοιπόν την αντίδραση για το κακό την έχουμε πολύ νωρίτερο από την εποχή του προφήτου Σαμουήλ. Η πρώτη αντίδραση μας παρουσιάζεται από την Δεβόρα, η οποία έχει χαρακτηριστικά, δεν με επαρκεί ο χρόνος για να αναπτύξω το θέμα θεολογικά, έχει χαρακτηριστικά προφήτου, λοιπόν, η οποία αντιδρά για το κακό, αλλά το μεγαλύτερο κέντρο αντιδράσεως εναντίον του οικουμενισμού, θα πω, τη σύγχρονη έκφραση της εποχής εκείνης, είναι το προσκύνημα Σιλό, σαν να πούμε σήμερα Άγιον Όρος, από το οποίο Σιλό βγήκε η μεγάλη προσωπικότητα του Σαμουήλ. Περί του Σαμουήλ, που είναι ότι πρέπει για το θέμα μας, έχει γραφεί ένα ωραιότατο βιβλίο, καλύτερο δεν μπορούσε να εγγραφεί, από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη της ιδιαίτερας του Πατρίδος, τον Σεβασμιότατο των κύριων ιερόθεων και των θεολόγων της ιεραρχίας μας, το οποίο βιβλίο αυτό το συνιστώ μόνοι με την καρδιά και το έχω μιλήσει εφήμως περί αυτού, είναι μια ορθόδοξη κατήχηση σφαιρική για όλα τα θέματα. Παραπέμπω λοιπόν στο βιβλίο αυτό να διαβάσετε για τη μεγάλη προσωπικότητα του Σαμουήλ και την αντίδραση του κακού για το οποίο μιλώ. Ο Σαμουήλ κατάλαβε ότι μεγάλο κακό θα πλήξει τη χώρα και μάλιστα η αμαρτία, η αποστασία ήρθε και σε αυτό το προσκύνημα Σιλό με την ασεβή διαγωγή των ιών του Ηλί, του αρχιερέως, και επειδή διέγνωσε ότι ο λαός απεστάτησε από την πατρόα πίστη και θρησκεία, γι' αυτό γίνεται ιεραπόστολος μετά τη διάλυση του προσκυνήματος του Σιλό, γίνεται και από όλη τη χώρα, από τη Μασιφά, στην Κιλβάλ και σε όλα τα μέρη και κηρύττει την επιστροφή στην πατρόα θρησκεία. Επειδή όμως τα χρόνια περνούν και το κακό του συγκριτισμού, του οικουμενισμού γίνεται χειρότερο, ο Σαμουήλ προβαίνει σε μια μεγάλη πράξη για το έθνος του Ισραήλ, στην ίδρυση βασιλείας, του θεσμού της βασιλείας. Προσωπικά πιστεύω ή δέχομαι τη γνώμη του μακαριστού καθηγητού Βασιλείου Πέρα, ο οποίος λέει ότι η βασιλεία προήλθε από τον Σαμουήλ. Βέβαια, στα κείμενά μας, υπάρχει και άλλη πηγή. Η Παλαιά Διαθήκη έχει πολλές παραδόσεις, όπως για τη γέννηση. Παραδείγματι, στο πρώτο κεφάλαιο για τη δημιουργία, η δημιουργία έχει άλλη παράδοση, στο δεύτερο κεφάλαιο άλλη παράδοση για τον κατακλυσμό, 3 παραδόσεις. Έτσι λοιπόν και περί του θεσμού της βασιλείας έχουμε 2 παραδόσεις μεμαρτυρωμένες στην Παλαιά Διαθήκη στα κείμενά μας. Κατά άλλη παράδοση, ο λαός ζήτησε και επέβαλε στον Σαμουήλ τη βασιλεία. Τέλος πάντων, εμείς θεολογικά δεχόμεθα ότι η βασιλεία προήλθε από τον ίδιο τον Σαμουήλ, γιατί ήθελε να συσφίξει το λαό με ένα ηγέτη, τον οποίο αυτός θα εξέλεγε από τους προφητικούς κύκλους και να είναι διάφορος με τα άλλα έθνη, και η διαφορά του με ίδιον βασιλέα θα τον κάνει να έχει και διάφορη θρησκεία. Ενόμιζε ο Σαμουήλ ότι θα συσφίξει με την ενέργειά του αυτή η πατήτη, όμως τα λέγω γρήγορα, στην προσδοκία του αυτή, γιατί ο Σαούλ όταν έγινε βασιλεύς, είναι από τα πράγματα ότι δεν μπορούσε να επιβληθεί, δεν είχε την πίστη να επιβληθεί στο νεοπαγέ, στη θρησκεία του λαού, και δια τούτο εκινείτο μεταξύ των 2 πόλων, και με τη λαϊκή θρησκεία, αλλά δεν ήθελε να δυσαρεστήσει και τον Σαμουήλ που τον εξέλεξε, και η χερίναμε μεγάλη, ήταν και με τη μοσαϊκή θρησκεία, και δια τούτο το επομφωτερίζον αυτό τον απέριψε ο Σαούλ και εξέλεξε, προέβησε άλλη εκλογή, την εκλογή του Σαμουήλ, του Δαβίδ. Το θέμα ενδιαφέρον για το θέμα μας είναι η εποχή του προφήτου Ηλία, 1ος αιώνα. Τώρα προς τον οικουμενισμό μεταχειρίζουμε σύγχρονη έκφραση για να το φέρω στα πράγματα, προς τον συγκριτισμό έχουμε πρόσθετο λόγο. Είναι οι επιγαμίες των βασιλέων και δηλαδή ο βασιλεύς του Ισραηλικού κράτους Αχάβ,
στο εβραϊκό Αχαάβ, κατά τις 70, ενυμφεύθη την θυγατέρα του βασιλέως των Φινίκων, την Ιεζάβελ, από το Έλλη. Μπορείτε να καταλάβετε και την προελεκτή της, του Βάαλ, την ονομασία. Λοιπόν, και χάρη αυτής, παρακαλώ, δημιούργησε και ιερών του Βάαλ στη χώρα του Θεού και έχουμε λοιπόν την αντίδραση των προφητών, του προφήτου Ηλία. Ο προφήτης Ηλίας συναντήθηκε με τον ίδιο τον βασιλέα, τον Αχαάβ, και ο βασιλεύς, είναι ωραία αυτή η συνάντηση των δύο ανδρών, όταν είδε τον προφήτη, ταράχθηκε και του είπε: καταστροφέα του Ισραήλ, καταστροφέα, γιατί δεν με αφήνεις με το λόγο σου και τη δράση σου να κάνω το έργο που θέλω. Καταστροφέα του Ισραήλ. Και ο προφήτης, ανταποδίδοντα ίσα, είπε στο βασιλέα: διαφθορέα του Ισραήλ. Αυτό που χωρίζει τους δύο είναι ή ο Βαάλ ή ο Ιαχβέ είναι ο Θεός. Ή η Ορθόδοξη ή η Παπική η Εκκλησία. Ή ο Βαάλ ή ο Ιαχβέ είναι ο Θεός. Και αγωνίζεται λοιπόν ο προφήτης Ηλίας να αποδείξει τη μοναδικότητα του Θεού, ότι μόνο ο Θεός είναι Ιαχβέ. Έχουμε θαύμα επί του όρους του Καρμήλου, όπου εφάνει εξ ουρανού η μαρτυρία για την αλήθεια της πίστης του Ιαχβέ. Και ο προφήτης Ηλίας λοιπόν έχει δράση, έτσι, δυναμική, ακαταγώνιστη, ακαταμάχητη, περιοδεύει όλη τη χώρα μέχρι και εκτός ακόμη του Ισραήλ, κηρύττοντας την πίστη στο Θεό, δεν μπορεί να ανεκδεί. Και Βαάλ και Ιαχβέ και το Βαάλ είναι, τους λέγει, σαν να κουτσένετε και με τα δύο τα πόδια, χολαμείτε επαμφωτέρεστε στιγμίες. Επιγόμενος, για να κερδίσω τον χρόνο, στη μετέπειταγωγή ο προφήτης Οσιέ, χρονολογικά, ονομάζει το να μην λατρεύουμε καθαρά το Θεό Ιαχβέ, αλλά να προσετεριζόμεθα και άλλων θεών, αυτό λέγεται πορνεία. Υπάρχει μια ιστορία με τον προφήτη Οσιέ, οικογενειακό επεισόδιο, και από το επεισόδιο αυτό ερμηνεύεται το όλο βιβλίο του προφήτου. Είναι η κλίδα δηλαδή ερμηνείας του βιβλίου. Αν είχα τον χρόνο, ήθελα να το αναφέρω το επεισόδιο. Ο προφήτης ή το έγκαμος νυμφεύτηκε μια γυναίκα, Γόμερ το όνομα. Η γυναίκα ήταν πιστή στην αρχή, αλλά μετά παρεξέκλεινε και έγινε ερωμένη εταίρου ανδρός. Ο προφήτης, επειδή την αγαπούσε, την ανεχόταν. Αλλά επειδή αυτή εξικολούθη την εσπράτη διαγωγή, διαδότε την απέρριψε και αυτή μεμονωμένη, αποκεκομένη, επόθησε τον πρώτον, τον νόμιμο σύζυγο και επανήλθε σε αυτόν. Αυτό το επεισόδιο πρέπει να το έχουμε υπόψη για να ερμηνεύσουμε τα 14 κεφάλαια του βιβλίου του προφήτου Οσιέ. Ακούστε τον παραλληλισμό. Όπως ο προφήτης Οσιέ από όλες τις γυναίκες εξέλεξε μία με την οποία συνήψε η διαθήκη γάμου, έτσι ο Θεός από όλα τα έθνη εξέλεξε ένα έθνος, το Ισραήλ, με το οποίο συνήψε διαθήκη στο όρο Σινά. Όπως η Γόμερ ήταν πιστή στην αρχή στον προφήτη, έτσι και ο λαός ήταν πιστός στην αρχή, πότε κατά την πορεία του στην έρημο. Γι' αυτό η ιδανική εποχή για τον προφήτη Οσιέ είναι η έρημος, και πολύ ομιλεί περί της ερήμου ο προφήτης στα βιβλία του. Αλλά όπως η Γόμερ η γυναίκα του παρεξέκλεινε μετά και έγινε ερωμένη ατέρου ανδρός, έτσι και ο Ισραήλ, όταν εισήλθε στη γη Χαναάν, συνεμήχθη με τα είδωλα με τους Χαναναίους και έλαβε και άλλους θεούς. Διέπραξε πορνεία. Έτσι λέει ο προφήτης από το δικό του επεισόδιο, όχι μόνο, αλλά και διότι θέλει τη σχέση με τον Θεό στενή. Το Θεό δεν τον έχουμε νόμιμο σύζυγο, δεν τον έχουμε δημιουργό. Δημιουργό τον έχει και ο ήλιος και τα παιδιά. Το Θεό τον έχουμε στενή συγγενειακή θέση με τον Θεό. Είναι ο νόμιμος σύζυγος. Γι' αυτό και θα πούμε ιδού νυμφίος έρχεται στο μέσο νυχτός. Η αποστασία λοιπόν από το Θεό μας, τον Κύριό μας, τον Χριστό μας, να προσλάβουμε και άλλους θεούς, αυτό λέγεται πορνεία κατά τον προφήτη Οσιέ.
αλλά όπως δια την αμετανόητο γυναίκα του ο προφήτης την απεδίωξε, έτσι και ο Θεός προφητεία σκληρή για το Ισραήλ. Θα αποδιώξει το λαό του πέρα μακριά, στην Ασσυρία χώρα, και προφητεύει ο προφήτης την καταστροφή του λαού. Πηγαίνω στη μετέπειτα εποχή στον προφήτη Ισαΐα, όπου προστίθεται και άλλος λόγος για να οι Ισραηλίτες να χάσουν την καθαρά θρησκεία και να προσλάβουν και να προσετεριστούν με τα είδωλα. Ο δε όρος αυτός είναι η λεγόμενη πολιτική των συμμαχιών. Αυτό σημαίνει ότι το αδύνατο Ισραηλιτικό Ιουδαϊκό κράτος, για να σταθεί στα πόδια του, για να μπορεί να αντιμετωπίσει την εισβολή των εχθρών, συνείται συμμαχίας. Πότε με το ένα, πότε με το άλλο κράτος. Συμμαχία δε την τότε εποχή σήμαινε ότι πρέπει να δεχθούμε και τον Θεό, τους θεούς του κράτους αυτού. Γι' αυτό και οι προφήτες ήταν ενάντια, σφόδρα ενάντια στην πολιτική των συμμαχιών και εμπόδιζαν τους βασιλείς στο εγχείρημά τους αυτό να κατέλθουν. Όλοι καταφέρονται εις Αίγυπτο, λέγει ο προφήτης Ισαΐα. Η Αιγύπτη είναι σάρκα και δεν είναι Θεός και δεν είναι πνεύμα. Και είναι ενάντια λοιπόν στην λεγόμενη πολιτική των συμμαχιών οι προφήτες, διότι το κινδυνεύον εδώ είναι η πίστη. Οι βασιλείς έλεγαν να το κάνουμε για πολιτικό λόγο να σταθεί το κράτος. Για τους προφήτες, ακούστε, για τους προφήτες προτιμότερο να χαθεί το Ισραηλιτικό κράτος, να μην υπάρχει, παρά να χαθεί η πίστη του. Είναι αυτό που έλεγε ο πατήρ Επιφάνιος ο Μακαριστός, να έχουμε την ευχή του, Άγιος πατήρ, έλεγε στον Πατριάρχη Αθηναγόρα, την περικοπή την ακούσαμε και από τον Άγιο Κεφύρο, Μυριάκης Παναγιώτατε, να εκριζωθεί ο ιστορικός της Κωνσταντινούπολεως θρόνος και να μεταφερθεί εις την αέρημον νησίτα του Πελάτους, ακόμη δε και να καταποδιστεί στα βάθη του Βοσπόρου ή να επιχειρηθεί έστω και η ελαχίστη παρέκκληση από τις χρυσής των πατέρων γραμμής, ομοφόνος όντων, ου χωρεί συγκατάβαση στα της πίστεως. Αυτά πάθαμε και με την ψευδοένωση, για να διασωθεί η πόλη, κάναμε την ένωση με τον Πάπα και η άλωση είναι τιμωρία από τον Θεό, γιατί δεν σταθήκαμε στη γραμμή των πατέρων, δεν κάνουμε υποχωρήσεις. Το χειρότερο όμως είναι, το χειρότερο σε όλα αυτά που είπα με γοργά, το χειρότερο είναι ότι έχουμε πτώση και όχι μόνο των πολιτικών αρχόντων, οι οποίοι έκλειναν προς τη λαϊκή θρησκεία και όχι προς τη μοσαϊκή, την πατρόα θρησκεία. Το χειρότερο είναι ότι και αυτοί οι ιερείς και ο μεγάλος αρχιερεύς Ανανίας το όνομα στην περίπτωση του Αμός για παράδειγμα, προσετερίζοντα τους βασιλείς με τη θρησκευτική των πτώση, ήταν εναντίον των γνησίων προφητών που εκείνη τον επιστροφή στην πατρόα θρησκεία. Αυτό είναι το χειρότερο, γιατί έχω 2 λεπτά ακόμα, είμαι από την Άθα. Παρακαλώ πολύ, επειδή είναι μεγάλη Τεσσαρακοστή, αυτό να μην υπολογιστεί στο χρόνο, μην υπολογιστεί στο χρόνο, παρακαλώ πολύ να παρακαλέσετε όλοι τον Άγιο Νεφάκο να με συγχωρέσει, γιατί αυτό ο μέγας θεολόγος πετάει στα ύψη κλπ. Οι μικροί δεν μπορούμε να τον συλλάβουμε. Και όταν κανείς δεν μπορεί να τον συλλάβει, πρέπει να παραξηγεί. Και δηλαδή παραξήγησε ένα λόγο, αλλά και γραπτός, αλλά και ταύτα. Γιατί με συγγνώμη, να με θεωρήσετε αυτή την ώρα ότι είμαι στα γόνατα και ασπάζουμε τους σπόντας του Σεβασματάδου Μητροπολίτου της πατρίδας μου. Παρακαλώ πολύ, λοιπόν, και αυτό μου είναι το καλύτερο χειροκρότημα. Λοιπόν, παρακαλώ.
το χειρότερο είναι ότι οι θρησκευτικοί, οι ποιμένες του Ισραήλ, για τους οποίους λέει ο Ιερεμίας, οι ποιμένες υφρονεύσαντο, έχασαν το μυαλό τους με αυτά. Οι ποιμένες υφρονεύσαντο, Ιερεμίας 10:21, με αυτά που κάνουν, διότι προσετερίζουν τους ηγέτες, οι οποίοι παρακαλώ είναι άπιστοι, είναι άθεοι και λατρεύουν τα είδωλα της τότε εποχής. Έχουμε μία σύγκρουση την οποία παραλείπω εγώ, θα τα δω, θα καταθέσω στη γραπτό, θα τα διαβάσετε. Πολύ λυπάμαι που παραγωνεύω. Αλλά και οι αυτοί και οι προφήτες και η αποστάτηδα μερίδα των αρχόντων επιτιθέμουν εναντίον των προφητών, τους αποκαλεί με σκληρές εκφράσεις. Τον Οσία τον λέει ανόητο και τρελό. Τον Ισαΐα τον είπε. Κάποτε εμφανίστηκε ο Ισαΐας εκεί και ομίλησε και ήταν και οι άρχοντες εκεί μαζί με τους ιερείς και παρακαλώ του Ισαΐα και είπαν, θέλω να διαβάσω την περικοπή αυτή. Σταύ λακάβ, τσάβ λατσάβ, κάβ λακάβ. Στο εβραϊκό αλφάβητο, το τσάδε προηγείται του κόφ. Τσάδε κόφ, ρε, συν, συν. Τσάδε κόφ. Όταν θέλουμε να κοροϊδέψουμε ένα μικρό παιδί, του λέμε αλφαβήτα, σαν να το λέμε αγράμματο παιδί. Και οι αρχιερείς, παρακαλώ, μαζί με τους πολιτικούς ηγέτες, θα το βρείτε αυτό στο 20ο κεφάλαιο του Ισαΐου, 10ο στίχο. Είπαν στον Ισαΐα, τσάβλα κάβ, τσάβλα κάβ, άντε αγράμματο παιδί, που είσαι εσύ που θέλει να μάθεις γράμματα σε εμάς τους μεγάλους. Η μετάφραση με τον Νίκολα, τη φράση αυτή την έχει, ο λίγον εδώ, ο λίγον εκεί. Ωραία και αυτή η μετάφραση, τον είπαν μεθυσμένο. Ο μεθυσμένος είπαν πότε εδώ, πότε εκεί. Αυτό το τσάβλακα, η μετάφραση με τον Νίκολα το αποδίδει, ο λίγον εδώ, ο λίγον εκεί. Ακούτε ήδη, παρακαλώ να παραλείπω όλα και διαβάζω το τελευταίο. Αγαπητοί μου ακροατές, τελείωσα τον ταπεινό μου λόγο έχοντας πλήρη τη συναίσθηση ότι δεν ανέπτυξα επαρκώς το θέμα μου, αλλά απλά το έπαιξα και μάλιστα ακροθυγώς. Ο μελετητής της Παλαιάς Διαθήκης γνωρίζει από τα ιερά της βιβλία τους δυνατούς αγώνες των προφητών για τη διατήρηση της θρησκείας του Γιαχβέ, όπως ο ίδιος ο Γιαχβέ την παρέδειξε στο όρο Σινά, όπως και πάλι από την κείμενά μας φαίνεται η σκληρή πολεμική κατά των προφητών, πολεμική εκ μέρους των θρησκευτικών και πολιτικών αρχόντων για το κήρυγμά τους, το οποίο εσάλπιζε στην αποστάτηδα κοινωνία του Ισραήλ την επιστροφή στην πατρόα θρησκεία. Η Ιερή Ιστορία σήμερα επαναλαμβάνεται, αναδικλούται και ανακυκλούται. Έτσι το διαβάζουμε στην εκκλησιαστική μας ιστορία. Πάντοτε η Ορθόδοξη πίστη μας αντιμετώπιζε τον κίνδυνο αυτό της αλλοιώσεως και της νοθεύσεως της αληθείας της από ψευδοδιδασκαλίες των αιρετικών. Αλλά όπως το γνωρίζουμε, ο Θεός πάντοτε αναδείκνυε προφήτες, οι οποίοι με τη διδασκαλία τους γραφτή και προφητική και με τον Άγιο Βίο τους κράτησαν την πίστη καθαρή, χωρίς το παραμικρό ξένο στοιχείο, ακολουθούνται στη γραμμή ότι δεν μπορεί ούτε μία παραχώρηση, ούτε η παραμικρή στα θέματα πίστης. Και βέβαια δεν είναι δυνατόν να νοθευτεί η πίστη μας, διότι αυτή δεν είναι ανθρώπινο κατασκεύασμα ώστε να μεταβάλλεται, αλλά έχει από τον Θεό την προέλευσή της και γι' αυτό είναι αιωνία, διότι είναι αληθής. Και σήμερα βεβαίως βλέπουμε πολλά προδοτικά κινήματα. Ο Ισαΐας για τους αιρετικούς της εποχής του, που ανακάτευαν τη θρησκεία του Γιαχβέ με τη θρησκεία των άλλων, έλεγε οι κάπηλοι. Ακούτε πώς τους είπε, που ήθελαν να ανοίξουν τη θρησκεία του Γιαχβέ με τη θρησκεία των άλλων. Οι κάπηλοι, μίσκουσι των ίνων ύδατη. Αναμειγνύουν το κρασί με το νερό. Και λέω τώρα εδώ, και σήμερα κάπηλοι, μίσκουσι των ίνων ύδατη, όπως έλεγε ο προφήτης της Ισαΐας. Αλλά υπενθυμίζομαι στους ήρωες των κινημάτων αυτών των καπήλων ότι είναι σκληρό πράγμα να χτυπάει κανείς τα καρφιά με γυμνά τα πόδια. Ευχαριστούμε τον Θεό
Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί όπως πάντοτε έτσι και σήμερα έχει αναδείξει προφήτες, κληρικούς και λαϊκούς, ιεράρχας και μοναχούς, εναρέτους και ισχυρούς στο χρόνημα θεολόγους, οι οποίοι δίδουν ισχυρή μαρτυρία για την ορθόδοξη πίστη μας, ενάντια προς τον ευχανανιτισμό για τον οποίο μίλησα, δηλαδή για τον οικουμενισμό. Οι σημερινοί αυτοί αγωνιστές της ορθόδοξης πίστης μας υπενθυμίζουν με την ισχύ τους και τη δύναμή τους στον προφήτη Μιχαία, ο οποίος είχε μεγάλη πολιτική αρχόντων, εκκλησιαστικό, θρησκευτικό αρχόντων, και τους πήγαινε όλους κόντρα ένας αυτός και έλεγε ένα ωραίο λόγο στο 3ο κεφάλαιο, τον 8ο στίχο. Όλοι το πολεμούσαν και λέει: του να πήγον εγώ είμαι πλήρης δυνάμεως για να εξαγγέλω του Ιακώβ την αμαρτία και του Ισραήλ την ασέβεια. Ευχαριστώ πολύ.